χόρεψε τον, κάνει ένα σουτ, γκολ! Το κάνει και μέσα, 1-0 για τον Ολυμπιακό, μόλις το 10. Και ομορφαίνει λίγο η βραδιά εδώ στην Τόπολα στον 10ο λεπτό με το γκολ του Ντάνιελ Ποντέρσε. Τον πρεσάρει ο Ποντέρσε και τον τυπέρει ο Ποντέρσε και πετάει στο Κώστα. Φεύγει ο Φορτούνης τετατέτ, φεύγει ο Φορτούνης, πλασάρει, γκολ! Γκολ! 0-2 στο 36 και τώρα αρχίζουμε ωραία. Στο 36 από το κλέψιμο του Ποντέρσε ο Φορτούνης φεύγει στην πλάτη της άμυνας, βγαίνει τετατέτ, πλασάρει το μπισκάτι, 0-2 στο 36. Τι παίχτης είναι όρτα, περνάει τη μεσαία γραμμή, τρέχει γρήγορα, κοιτάζει δεξιά αριστερά, επιδίνει στον Ποντέρσε, ο Ποντέρσε, χόρεψέ το Σαχάρ, χόρεψέ το, κάνει τη σέντρα Ελκαμπή, γκολ! Γκολ! 0-3! Αυτά είναι! Τι βλέπουμε! Τι βλέπουμε! 0-3 στο ημίχρονο! Έτσι, όπως το ίδιο νόμισμα, ο Ελκαμπή με τη μία 0-3 και είναι η ισοφάριση του 1-4. 0-3 και αν συνεχίσει έτσι ο Ολυμπιακός, 7 θα τους βάλει και 8. Να μην σταματήσουνε. Παίρνει την μπάλα ο Φορτούνης για τον Ορτέγκα. Ο Ορτέγκα κάνει τη σέντρα. Ο Ελκαμπή, το ψαλιδάκι, γκολ! Γκολ! Γκολ ο Ελκαμπή! Τι έβαλε ο Ελκαμπή! Φοβερή σέντρα του Ορτέγκα! Κάνει το ψαλιδάκι! 1-4! Πάμε! Δεύτερο γκολ του Ελκαμπή! Τι βλέπουμε, τι ζούμε τώρα εδώ πέρα στο 65! 1-4! Ο Ελκαμπή από τη σέντρα του Ορτέγκα! Γίγαντα Ελκαμπή, γίγαντα! Πώς θα παστελώνεις έτσι! Πώς θα παστελώνεις έτσι! Τι είναι αυτό το πράγμα! Φορτούνης, κάτω απευθείας Κώστα! Κάτω ρε Κώστα! Εκτελεί ο Κώστα! Χαμηλά η μπάλα, περνάει Γιώβετιτ, σουτ! Γκολ! Γκολ! Και το έβαλε στο 92! Το βάζει τώρα στο τρίτο λεπτό! Στην παράταση! 1-5! Ο Γιώβετιτ! 1-5 και πάμε! Πάμε! Άμυνα τώρα! 1-5 Ολυμπιακός! 1-5! Όλη μια αγκαλιά! Έχει πει όλος ο πάγκος μέσα! 1-5 με το Γιώβετιτ! Έχασε ένα, θα είχανε και δεύτερο! Το βάλε ο Θεός ο Γιώβετιτ! Γιώβετιτ κρατάει και την δίνει στον Έσε! Ψάχνει παλιά ο Μασούρας! Έλα Γιώργο! Έλα Γιώργο! Καλίασε το Γιώργο! Όχι, γκολ! Γκολ! Γκολ ο Λαραμπή! Το γύρισε ο Μασούρας η κόντρα! 1-6! 1-6! Τι γίνεται! Έφυγε ο Μασούρας πέρα στον τερματοφύλακα! Τι γύρισε! Και ο Λαραμπή το παστέλωσε! 1-6! Πόπο δεν θα φύγουμε ποτέ στο Βελιγράδι, να μείνουμε απόψε. Να μην φύγει το τσάρτερ, να μείνουμε εδώ. 1-6! Πόπο τι γίνεται! 1-6 με Λαραμπή! Δεν υπάρχουν αυτά που ζούμε. Μια ανάσα από τη μεγαλύτερη ανατροπή που έχει συμβεί ποτέ. Το 1-4 του πρώτου αγώνα έχει γίνει 1-6. Ο Ολυμπιακός τους ισοπαίδωσε, πέρασε από πάνω τους, λίγη έληξε, μυστική, εκπληκτική πρόκριση, έχει γράψει ιστορία. 1-6 Ισραηλινοί δεν το πιστεύουν, το ευρωπαϊκό ταξίδι του Ολυμπιακού συνεχίζεται. Να έχεις χάσει το πρώτο μάτι 4-1 στο Καραϊσκάκι και να έρχεσαι εδώ στη Σερβία και να τους ρίχνεις 6. Winsport FM 90.